Έλα, Πέτρο Βασίλη, αυτό που ζητήσατε να παίξω Minecraft. Και εσάς gamers. Αυτό είναι το σπίτι μας. Το κρεβάτι, τα σεντούκια. Crafting tables. Κοιτάξτε και την πισίνα μας. Πήγαινε στην πισίνα. Και αυτή είναι η πισίνα μας. Πάρε το Minecraft και πάμε μια βόλτα. Αυτή είναι η φάρμα του Αντώνη. Ο Αντώνης έχει φτιάξει 3 σπίτια για κρυσφύγετο. Πολύ συχνά βλέπουμε ζόμπι. Πολύ σπάνια. Ωραία. Αυτό είναι το τρίτο μας σπίτι. Να σας δείξουμε τώρα το σπίτι των νυχτερίδων, η σπηλιά τους. Και μετά θα πάμε για mine. Car. Αυτό είναι η φάρμα με τις γάτες. Και σας προειδοποιώ, αν βάλετε μια γάτα σε ένα creeper, ο creeper θα φοβηθεί. Αυτό είναι το ζωολογικό σκήπο στον Αντώνη. Εδώ είναι οι νυχτερίδες. Και εδώ το βίντεο μας. Μισό ένα λεπτάκι, επειδή είναι οι χαζοδιαφημίσεις. Αυτές που μισείτε όλοι από την παρέα μας. Θα κλείνουμε την πόρτα. Πάμε για Minecraft. Πεινάς. Ωραία. Αυτή είναι η πισίνα λάβα. Αυτή είναι η εικόνα μας. Εικόνες πολλές. Και εδώ πέρα θα κοιμηθούμε και θα τελειώσει το βίντεο. Πρώτα να σας δείξουμε τη σπηλιά, ναι. Αυτή είναι η σπηλιά μας, η μεγαλύτερη σπηλιά όλων των εποχών. Και εδώ είναι η βιβλιοθήκη μας. Ναι. Και αυτό το κόλπο είναι για να βλέπετε mine, για να πάτε πιο γρήγορα για mine. Βλέπουμε τον ουρανό, αν έχει diamond ή όχι. Τέλος πάντων. Θα πάμε εμείς τώρα στη βιβλιοθήκη μας. Ωραία. Και τώρα θα πάμε να κοιμηθούμε. Ωραία. Να μην ξεχάσετε να βάλετε subscribe, like, γιατί μας βοηθάνε. Και θα συνεχίσουμε. Και θέλω σχόλια.
Ωραία. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Hi.